Ναι, μισό λεπτό. Δεν φωνάζουμε. Παλαμάκια όλοι μαζί. Πιο δυνατά δεν φάγατε σήμερα. Όπα! Όπα, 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 Γεια σου παιδί μου κολλητήρι! Γεια σου πατέρα μου άντρα της μάνας μου! Όπα! Ρε μανούλα μου! Όπα, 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 γεια σου πατέρα μου! Γεια σου παιδί μου κοπρίτη! Γεια σου πατέρα μου με την καράφλα την καπριολέ! Μαχαίρια, κουρούγια, κουτάλια! Πάει πουθενά! Όπα! Έρε γλαδιά! Στάγρ, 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 στάγρ! Hoppa! Hoppa, hey! Hoppa, hey! Φτάνει κύριε μαέστρο! Φτάνει κύριε μαέστρο! Τόση ώρα σε φωνάζω σταμάτα και σταμάτα. Αυτός ο Γρουσούζης δεν σταματάει το βιολί του εκεί πέρα. Μανούλα μου, με κούρασε. Ωχ, μανουλίτσα μου και ξύπνησα, που έβλεπα ένα όνειρο τι έτρωγα κεφτέδες, μανούλα μου και ξύπνησα και οι κεφτέδες δεν υπήρχαν πουθενά, στον ύπνο μου τα έβλεπα. Παιδιά πεινάω, τι να κάνω. Δεν έχω λεφτά βρε παιδιά, μανούλα μου. Να δουλέψω. Εγώ όλη την ημέρα κοιμάμαι και το βράδυ πάω για ύπνο, μανούλα μου. Τόση ώρα χορεύω και ξέχασα τον Μπαρμπαγιώργο. Το ξέρετε τον Μπαρμπαγιώργο το θείο μου? Ναι, το ξέρω. Μανούλα μου, τόση ώρα χορεύω. Νάτος τον βλέπω, έρχεται από μακριά. Πού πας θύε μου, θειούλη μου, μπάρμπα μου, μπαρμπούλη μου? Πού πάει με τα πρόβατα? Πού πας με τα πρόβατα εδώ στην πορτή, θύε μου? Ωι μανούλα μου, ωι μανουλέτσα. Παλαμάκια παιδιά να βγω να χουρέψω. Βασιλική προστάζει, παίζει άλλη πάσα, βραμάνα μάι. Γεια σου θεία μου! Άλλη πάσα. Όπα! Αχ, με πάτησες μπάρμπα! Λαλάτι του, λαλάτι του. Βάλτε φωτιά στα κόπια, κάφτε τα Γιάννενα. Ποιος σταμάτησε τα τραγούδια, τα κλαρίνα, τα λαούτα και τα ταουλιά? Παιδιά, είδατε κανέναν να σταματάει τα τραγούδια? Ναι. Ποιος? Ο Γκρενιός? Ναι. Μήπως ήταν αυτός ο Βιλιγιάκας? Αυτός ο Βιλιγιάκας το έκανε. Πολλά ώρα βλάχο. Ωι μανούλα, νάτος. Άμα σε πιάσω, θα σε βαρέσω. Θα σε στουμπέσω. Πού πας και μη σταματάς τα τραγούδια κάθε φορά που χορεύω? Πολλά ώρα κάνει σαντάρες, πονταβαντούρια, πονευριάζει το πασά, πόνα φεύγεις, γετ. Και γετ σκυλάκι με και με κάνεις σημαίνα, γετ. Πόνα φεύγεις, έλα εδώ ρε. Μπάρμπα, θύε μου, θειούλη μου, μπάρμπα μου, μπαρμπούλη μου. Μπάρμπα,
ξέρεις, με βρήκε αυτός εκεί ο Βελιγγέκας προχτές στο μουζάκι εκεί στην αγορά. Αχα, ξέρεις τι μου είπε? Τι σου είπε, παιδάκι? Σε κατηγόρησε ότι νοθεύεις το γάλα με νερό από τα Τρίκαλα, από το Λιθαίο. Έτσι είπε, έτσι είπε. Και εσύ τι τον είπες? Του λέω, κύριε Βελιγγέκα, ο μπάρμπας μου είναι τίμιος λοποδίτης. Καλά τον είπες. Δεν νοθεύει το γάλα με νερό από τα Τρίκαλα, από το Λιθαίο. Το νοθεύει με νερό από το μουζάκι, από το ποτάμι. Έτσι, από το ποτάμι, από το μουζάκι βάζω. Έτσι. Βάρα τον τώρα. Έτσι έπες ρε, γιατί λες ψέματα ρε. Εγώ βάζω από το μπουζάκι, βάζω, έλα, πω δεν είπα έτσι. Μα, πω δεν είπα. Όπου τους έβαλα και τσακώθηκα. Να πάω να βοηθήσω. Να πάω να βοηθήσω. Γκριτζουάζ, γιατί έκατσεις πάνω στο σβέρκο? Παιδιά, με έχετε κάνει αστροναύτη εδώ πέρα, που πάτε πέρα δόθε. Γκριτζουάζ, μην τραβάς τα τσαρούχια. Μπάρμπα βρωμάν, τα τσαρούχια σου. Μην τραβάς, θα πέσουμε μέσα σε κανένα βλάκι. Γκριτζουάζ. Ωι μανούλα μου, να κρυφτώ. Θα με πιάσει ο θείος μου. Ωι μανούλα μου, ωι μανουλίτσα μου, και πέσαμε μέσα στο ρέμα. Ωραία, και έγινε μουσκημα η φουστανιάλα. Αυτό σου καραγκιόζει τα κανιόλα. Πού πήγε τώρα? Πού πήγε το έρμα του πιάσου να του πνίξου σαν η φίτσα? Γκριτζιόζει, γκριτζιόζει. Έβγα εγώ ξούρα να μη σε πιάσου, θα έχεις του πίσου έρμου. Έρχεται το κουλτήρι. Πού είναι ο πατέρας, παιδάκι μου? Γεια σου, θεία Μπαρμπαβόηδη. Θεία Μπαρμπαβόηδη, παιδάκι μου, πού είναι ο πατέρας? Σκύψε να στο πω στα αυτή να μην μ' ακούσει. Σκεύω, παιδάκι μου. Σκύψε, δεν φτάνω. Σκεύω. Κάνε σβέρκο, κάνε σβέρκο, κάνε σβέρκο, κάνε σβέρκο. Ωι μανούλα. Πώς με βάρισε ρε. Πώς με κατάφερε έτσι, πώς με ξυγιάλασε του έρμου. Άρε γκαραγιός, πώς τα έχεις μαθημένα τα κούτσκα. Ήρθε και ο Κουπρίτσι. Γεια σου Μπαρμπαβόηδη. Φιέβγε να μη σιβαρέσου. Πού είναι ο πατέρας? Σκύψε να στο πω στα αυτή. Όχι, μου το είπε άλλος στα αυτή και ακόμα βουείς. Δεν σε βαράω εγώ ρε. Δεν σκεύω. Έπεσε κάτω γιαούρτι. Πού είναι παιδάκι μου το γιαούρτι? Γιαούρτι είναι εδώ, γιαούρτι είναι εδώ, γιαούρτι είναι και αυτό η μανούλα. Ωι μανουλέτσα μου, τι μ' έκανε του Ιάρμου, τι μ' έκανε. Άρε με μασκάρεψε. Ήρθε και το κούτσκο του Μαξουμάκη. Ήρθε. Θα φας κλουτσά, θα πας να πάνε τα κεραμίδια. Τέν το τσαρούχι. Δεν μπορεί να βαρέσει του γουμάρ και βαράει του σαμάρ. Μπαρμπαγιώργο! Ωι μανούλα, πόρε πως με την έφερε έτσι. Ωι μανούλα, πως τα έχεις μαθημένα καραγιόζια μας η πιάσου. Άρε βγαίνει ο κόσμος όξω στα παράθυρα και με κοροϊδεύεις. Άι να πάω σε παντού χωριό, μιλάει ο κόσμος ότι είμαι καυγατζής και καυγατζής δεν είμαι. Έφυγε παιδιά ο θείος μου να βγω. Να βγω. Νομίζετε παιδιά ότι εγώ φοβάμαι τον Μπαρμπαγιώργο? Το φοβάμαι εγώ? Άμα τον πιάσω στα χέρια μου τον Μπαρμπαγιώργο, θα τον εκάνω με τα κρεμμυδάκια. Σε πίσω! Μανούλα μου! Σε πάει πριν σε πάει! Έλα εδώ βρε! Έλα εδώ μικρέ, έλα εδώ μανούλα μου, έλα εδώ μικρέ. Γιατί παιδάκι μου κάνεις έτσι? Πού πας τώρα παιδί μου? Πάω στην πλατεία να παίξω ποδόφελο. Τι να παίξεις? Ποδόφελο! Κοίτα κακομοίρη μη σπάσεις κανένα παράθυρο εκεί πέρα, από κανένα καφενείο, από το σχολείο, θα σε κυνηγάνε και θα κυνηγάνε και εμένα. Θα προσέχω. Ωραία. Δεν μου λες παιδί μου, τι παράσταση θα παρουσιάσουμε εδώ στην πορτή απόψε, για πες. Γεια σας παιδάκια. Πάμε να φάμε παϊδάκια. Τι παϊδάκια βρε? Γεια σας πέρα για πέρα. Γεια σας πέλα πέλα. Μας έσπασε η σαμπρέλα. Ήρθατε να διασκεδάσετε. Ήρθατε τα μούτρα σας να σπάσετε.
με μία ωραία παράσταση. Μην φύγετε, πάμε τώρα να κάνουμε μια Ανάσταση. Τι Ανάσταση βρε? Ο πατέρας μου και το πιθάρι. Ο πατέρας μου και το ψισάλι. Το πιθάρι βρε. Γέλια πολλά. Γένια για ξούρισμα. Θα φάμε. Πάμε. Θα πιούμε. Πιούμε. Και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Και νηστικοί θα φάμε τσιτσί. Γιατί κοιτάζεις το πόδι μου? Τσιτσί πεινάω, τσιτσί. Βρε το πόδι μου δεν τρώγεται. Το βρουσούζι έχει ασπρίσει το μάτι του από την πείνα. Τσιτσί. Ωχ μανούλα μου φύγε. Φύγε, πήγαινε στη μάνα σου. Πήγαινε να φας. Δεν έχει φαΐ. Πήγαινε. Θα φάω τα κατσαρόλια. Τα κατσαρόλια θα φάω τα άδεια. Πω, βρε βρουσούζι δεν τρώγεται η κατσαρόλα. Μανούλα μου. Πω, δαγκώνει και το τηγάνι. Τι δόντια έχει. Το βρουσούζικο, πω, μανούλα μου. Να πείτε βρε ότι δεν τα ταΐζω τα παιδιά μου. Μια φορά το μήνα παίρνω ένα καρβέλι ψωμί, το τρώνε κιόλας τα γρουσούζικα. Τι να κάνω, αλλά ας μην πολυλογούμε, να ξεκινήσει η ιστοριούλα μας. Έχουμε την παράσταση, το Καραγιόζης και το Πιθάρι. Μια παλιά κωμωδία του Θεάτρου Σκιών. Θα φάμε, θα πιούμε. Τι λέει μετά παιδιά? Δεν πάει πίσω από εκεί. Πάμε όλοι μαζί. Θα φάμε, θα πιούμε. Πάω για ύπνο, μανούλα μου. Ανταφυλάκι βασιλιά των λουλουδιών. Ποιος αρνηθεί την αγάπη, αχ να την αρνηθώ κι εγώ. Αχ για να αχ για να αχ για Πόπο έφτασε επιτέλους εδώ πέρα. Περιμένω τον Εφέντη, τον Ταχύρ, τον αξιωματικό του Πασά. Τι να με θέλει άραγε, κάτι θέλει να μου πει. Μας έβαλε και κουβαλήσαμε χτες αυτό το αρχαίο Πιθάρι. Το βάλαμε μέσα στη μέση εδώ, δεν ξέρω για ποιο λόγο όμως, δεν μου είπε. Νάτος, τον βλέπω και έρχεται. Σας προσκυνώ και σας καλημερίζω, Εφέντη μου. Σήκω πάνω, παιδί μου Χατζιαβάτη, δεν χρειάζεται να προσκυνάς. Μάλιστα. Χατζιαβάτη, ξέρεις γιατί σε φώναξα? Γιατί? Αυτό το αρχαίο Πιθάρι το έβαλε η Βεζιροπούλα, το ήθελε εδώ πέρα. Ναι. Μέσα στη μέση, στην πλατεία. Ξέρεις για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο, Εφέντη μου, το κουβαλήσαμε, το βγάλαμε από μέσα από τις αποθήκες του Σεραγίου. Χατζιαβάτη σκαρφίστηκε ένα κόλπο για να ξεγελάσει κάποιους ανθρώπους που έρχονται και την ενοχλούνε. Θέλουν να την παντρευτούνε. Έρχονται και χτυπάνε τις πόρτες, χτυπάνε τα παράθυρα. Λένε κάτω στα καφενεία, Χατζιαβάτη, ότι η Βεζιροπούλα θα τους παντρευτεί. Και είναι πολλοί αυτοί οι τύποι. Δηλαδή λένε ψέματα. Βεβαίως. Και η Βεζιροπούλα για να τους εκδικηθεί, θα τους ξεγελάσει,
θα πει ψέματα ότι πρέπει να μπουν στο πιθάρι για να τους πάρει μαζί με το πιθάρι έξω στην Ευρώπη, μάλιστα. Και μόλις μαζευτούν όλοι οι Χατζηγεβάτοι μέσα σε αυτό το κιούπι, θα φωνάξει το Βελιγιέκα να τους δείρει όλους, αλήθεια. Και θα τους βάλουμε στο κουντρούμι. Αχ, αυτή θέλει να διασκεδάσει πιο πολύ. Χατζηγεβάτη, είναι πάρα πολλοί αυτοί οι τύποι που έρχονται και την ενοχλούνε. Άστα, Χατζηγεβάτη, να σου δώσω όμως και τα χρήματα που κουβαλήσατε εσύ με τον Καραγιόζη, το φίλο σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, εφέντη μου. Δεν ήταν ανάγκη. Στο καλό, Χατζηγεβάτη, στο καλό. Για τον κόπο σας ήταν αυτά τα χρήματα. Ευχαριστώ. Στο καλό, εφέντη μου. Γεια σας. Πέτρα να μην βρεθεί να σκοντάψετε. Όχι, έπεσε κάτω. Γροσούζεψα τον άνθρωπο. Αλλά για να πάω να φωνάξω τον Καραγιόζη, το φίλο μου, να μοιραστούμε τα χρήματα που κουβαλήσανε αυτό το αρχαίο πιθάρι εδώ μέσα στη μέση. Παιδιά, ο Καραγιόζης ξέρετε που μένει? Πού είναι ο Καραγιόζης? Εδώ. Αυτά είναι σπίτι που μένει άνθρωπος μέσα. Να χτυπήσω? Καραγιόζη, βρε! Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι κάνει, κοιμάται μέσα στο σπίτι του? Πώς ακούγεται έτσι, βρε, τι ροχαλιτό είναι αυτό? Καραγιόζη, βγες έξω! Χατζαντζάρη, άσε με τώρα, κοιμάμαι. Ο ύπνος δεν δίνει ψωμί, δεν δίνει ψωμί. Ούτε ζητάει ψωμί. Βγες έξω, είναι ανάγκη. Άμα είναι ανάγκη να πας στην τουαλέτα, Γρουσούζη. Έβγα να σου πω μια λέξη, βρε. Βγες έξω. Αχ! Τι είναι αυτό, με ξεκεφάλιαζε. Ρε, πάρ' το τενεκέσο από εδώ, βρε, πάρ' το ποτιστήρι. Και μου σπάσε στο κεφάλι, βρε. Βγες έξω τώρα, γιατί με πιάσαν τα νεύρα μου. Τώρα, Γιάννο! αχ! Βρε, πάνω μου έπεσες. Βρε Γρουσούζη, είχα ανάψει το φλας, δεν με είδες. Και τι είσαι αυτοκίνητο και έχεις φλάς? Γεια σου, Καραγιόζη. Γεια σου, Χατζιχαβιάρη. Α! Και μου σπάσες τα δόντια. 20 ευρώ. Τι 20 ευρώ? Που σου βγάλα χαλασμένο δόντι. Α, να χαθείς, να χαθείς. Καραγιόζη, σε ήθελα γιατί ο Εφέντης ο Τεχίρ, Ναι. μου έδωσε τα χρήματα που κουβαλήσαμε το πιθάρι. Α, ωραία. Μάλιστα. Είναι, Καραγιόζη μου, είναι 50 ευρώ. Ωραία. Φέρτα εδώ. Βρε, θα τα μοιραστούμε, βρε. Φέρτα να τα μοιραστώ εγώ. Να τα κάνω εγώ, να κάνω εγώ το λογαριασμό. Ωραία. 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 Έχουμε και λένε. 10 ευρώ εγώ Ναι, και 10 ευρώ εγώ. ναι, 10 ευρώ εγώ ναι. και 10 εσύ. Μπράβο. Ωραία. 10 ευρώ εγώ Ναι. και είμαστε εντάξει. Βρε Καραγιόζη, εγώ μόνο 10 πήρα. Εσύ πήρες τα υπόλοιπα. Χατζαντζάρη, τι να κάνουμε, έτσι βγήκε ο λογαριασμός. Α, να χαθείς, να χαθείς. Πού να μου χαθείς? Καραγιόζη, λοιπόν, κοίτα, θα έρχονται εδώ διάφοροι τύποι, θα πηγαίνουν στη Βεζιροπούλα. Ξέρεις, άκουσες τι θέλει να κάνει η Βεζιροπούλα? Θέλει να τους μαζέψει μέσα εκεί και μετά να τους δείρει. Α, ναι. Κοίτα, μην πας και μπεις μέσα στο πιθάρι κι εσύ. Χατζαντζάρη, θα φάμε ξύλο στο τέλος, όλοι. Έλα, φεύγω, Καραγιόζη μου, αντίο. Πάω γιατί έχω κάτι δουλίτσες τώρα. Άντε, Αντίο. να σου βγουν τα μάτια και τα δύο. Βρε, είπες κάτι? Συνονοηθήκαμε, λέω, εμείς οι δύο. Αντίο. Άντε βρε Γρουσούζη, 10 ώρες. Αντίο και αντίο. 100 φορές το είπες. Μανούλα μου. Τι πιθάρι είναι αυτό, βρε παιδιά, τώρα? Πω. Να είχε φαΐ μέσα, να είχε φασουλάδα, καλά θα ήτανε. Πω, μανούλα μου. Φαντάζομαι ένα τέτοιο μεγάλο πιθάρι με φασουλάδα. Ούτε στον ύπνο μου. Αλλά ποιος έρχεται από εκεί? Κάποιος έρχεται από μακριά, για να πάω να κρυφτώ, να δω σιγά σιγά. Ποιος είναι αυτός, μανούλα μου?
Είναι κανένας έξω, παιδιά? Για να πάω να δω. Μουσική ακούω, μανούλα μου. Να δούμε ποιος είναι. Κύριε, γέρο, βρε να χαθείς που θα με πεις ένα γέρο. Μανούλα μου, πώς να σε φωνάζω? Να σε φωνάζω κύριε παιδί? Ναι. Ωραία. Κύριε παιδί, τι κάνετε? Καλά, εσύ πώς είσαι? Δεν το γρουσούζει. Δεν μου λες, πού πας? Πάω στη Βεζιροπούλα. Την αγαπητικιά μου, θα την παντρευτώ, με αγαπάει πάρα πολύ το κορίτσι. Δεν μου λες κύριε παιδί? Ναι. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 97. Και το κορίτσι πόσο είναι? Είναι 20. Α, μικρή διαφορά, ναι. Ωραία. Μια χαρά θα ταιριάξετε. Βρε ουρακοτάγκο, φύγε από εδώ, μην μου κάνεις καμιά χαλάστρα. Φύγε από εδώ. Ουχ, μανούλα μου, τι καρπάζια με έριξε. Για να δούμε. Με λέει και ουρακοτάγκο. Αχ, βρε. Τι είναι αυτός ο παλιοκαμπούρης ουρακοτάγκος, θα μου χαλάσει τη δουλειά. Για να πάω να χτυπήσω την πόρτα της αγαπημένης μου. Αχ, κύριε Μουσούλια, τι κάνετε? Κρυφτείτε γρήγορα, ο πατέρας μου δεν θέλει να είμαστε μαζί. Αχ, γιατί? Δεν θέλει να παντρευτούμε, δεν θέλει αυτό το γάμο. Σε παρακαλώ, κρύψου σε αυτό το πιθάρι. Θα το πάρω μαζί μου στην Ευρώπη με το πλοίο. Μόλις βγούμε στο λιμάνι θα παντρευτούμε. Ναι. Αλήθεια, σε αυτό το πιθάρι μέσα? Ναι, θα φύγω τώρα με το πλοίο σε καμία ώρα, θα το κουβαλήσουμε. Κρύψου να μη σε βρει. Φάτμα, παιδί μου, με ποιον μιλάς? Αχ, ο πατέρας μου, κρύψου. Θα κρυφτώ, ό,τι έπαθα. Τώρα θα σας μαζέψω όλους μέσα σε αυτό το παλιοπιθάρι και θα σας δείρω που έρχεστε και με ενοχλείτε συνέχεια. Μανούλα μου. Παιδιά, μπήκε στο πιθάρι ο γερός. Ναι. Για να δούμε, μανούλα μου. Πόπο. Γέρο. Φύγε από εκεί, ρε ρακοτάγκο. Κάνε στην άκρη, θα ρίξω ζεματιστό νερό μέσα. Βρε, θα με βράσεις, βρε, φύγε από εκεί, βρε. Θα φας καμιά καρπαζιά. Εσύ τι είσαι εκεί πέρα? Εγώ? Κοίτα, βρήκα έναν άνθρωπο εκεί μέσα, να τον σώσουμε. Τι σε νοιάζει εσένα ποιος πάει εκεί μέσα στο πιθάρι? Θες να μπεις κι εσύ? Εγώ? Ναι, θες να μπεις μες στο πιθάρι? Πες κι εσύ. Όχι, ευχαριστώ. Δεν θα σε πιάσω, παλιό ουρακοτάγκο. Όχι, μανούλα μου, αυτή με έχει βάλει στο μάτι, θέλει να μπω μέσα στο πιθάρι. Μανουλίτσα μου. Ποιος είναι αυτός που έρχεται? Σαν να βλέπω το φίλο μου το Νιόνιο. Πόπο θα φάει κι αυτός ξύλο. Μανούλα μου. Πόπο, Νιονιάκι. Νιονιάκι. Ω Καραγκιόζο, ψυχούλα μου, τι κάνεις? Καλά, σε καλά. Πού πας, Νιόνιο? Πάω στην Τζογούλα, ψυχούλα μου, που με αγαπάει. Πάω στο Σαράι εκεί πέρα. Ήρθα από τη Ζάκυνθο να την πάρω να παντρευτούμε, την Τζογούλα, τη Βεζιροπούλα. Νιόνιο, πρόσεξε να μην φας ξύλο στο τέλος. Δεν ακούτε κόσμο, ο Καραγκιόζος θέλει να μου πάρει την Τζογούλα. Φύγε, Καραγκιόζο, θα σου δώσω παπαλίες και κλωτσίες. Τι θα μου δώσεις?
Παπαλίες και κλωτσίες. Πω μανούλα μου. Θα μου δώσει μπουνιές και κλωτσιές, λέει ο Νιόνιος. Για να χτυπήσω την τζελοτσία, ψυχούλια μου, να βρω το τσαμτσαμίνι, το άνθος της καρδίας μου. Έβγα έξω, ψυχούλια μου. Αχ, Διονύσιε, Διονύσιε. Ψυχούλα μου, τι κάνεις, καλά, σε καλά. Κρύψου, Διονύσιε, κρύψου. Γιατί, ψυχή μου? Ο πατέρας μου δεν θέλει να παντρευτούμε. Δεν θέλει αυτό το γάμο. Μπες μέσα σε αυτό το πιθάρι, το βλέπεις? Αυτιούνο το πιθάρι, τι είναι, ψυχή μου? Κρύψου μέσα. Θα το πάρω μαζί μου σε λίγο. Με το πλοίο θα πάμε στην Ευρώπη. Μόλις βγούμε στο λιμάνι να παντρευτούμε αμέσως. Αλήθεια. Ψυχή μου, να μπω τότε μέσα. Φατμέ, παιδί μου, με ποιον μιλάς εκεί έξω? Κρύψου, Διονύσιο. Ψυχούλα μου, να μπω μέσα. Να χαθείς. Θα δεις και εσύ ξύλο που θα φας. Αλλά πρέπει να πιάσω και αυτό το καμπούρι, τον καραγιός. Αυτός πρέπει να πάει μέσα. Να φάει ξύλο. Αχ, τι είναι αυτός ο Φράγκος που μπήκε μέσα? Ψυχή μου. Με είπες Φράγκο? Τι έγινε, μάλλον να έρθει μες στο πιθάρι? Για να πάω να δω ποιος είναι μέσα στο πιθάρι. Μπήκε και ο Νιόνιος, νάτος. Νιόνιο! Καραγκιόζο, φύγε από εκεί, ψυχή μου, για θα σου δώσω παπαλίες και κλωτσίες. Τώρα είστε δύο εκεί μέσα, μαζί με το γέρο. Τι κάνεις εσύ εκεί? Μπήκε ο Νιόνιος μέσα. Ο Νιόνιος, εσένα τι σε νοιάζει? Αν θες να μπεις και εσύ μέσα, πες, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εγώ να μπω? Ναι, είναι ωραία εκεί πέρα. Θα πάμε ταξίδι. Μαζί με τους άλλους θα πάμε ταξίδι? Ναι, θα πάμε στην Ευρώπη. Αλήθεια λες? Ναι. Δεν μπαίνω. Έχεις καταλάβει τι γίνεται? Πω, είναι πονηρός αυτός. Δεν θα σε πιάσω. Αχ, μανούλα μου. Να δω τώρα ποιος θα έρθει άλλος. Να με λένε Μορφωνιό. Αλλιώς Χρυσό Καμάρι. Όλες οι νιας μαραίνονται πια θα με πρωτοπάρει. Με έστειλε η μαμά μου να πάω να βρω την αγαπημένη μου. Για να δω. Βήματα ακούω, κάποιος είναι έξω. Μανούλα μου. Πόπο κρύφτηκα μες στην τουλάπα από το φόβο μου, μανούλα μου. Τι είναι αυτό διαστημόπλιο εκεί έξω? Για να δω. Πύραυλος είναι. Για να δω. Τι είναι αυτό, μπουλντόζα? Κύριε! Δεν ακούει. Να το σμπρώξω λίγο. Δεν πάει πουθενά. Δεν ακούει. Κουφός είναι. Κύριε! Να πάρω μια πέτρα. Να! Μιλήσατε παρακαλώ. Αυτό τι είναι, κεραία τηλεοράσεως? Ή μήπως είναι κλαρίνο για τα πανηγύρια? Να χαθείς, αυτό είναι μητάκι. Τι είναι? Είναι μητάκι. Δεν είναι μητάρα. Όχι. Άμα γεννήσει το μητάκι σου θα μου φυλάξεις μερικά κουτάδια, σε παρακαλώ. Θα το πω τη μαμά μου και εγώ τον μπαμπά μου. Θα το πω στον αδερφό μου τον Ζαχαρία. Ο Ξηφίας έχει αδερφό τον Καρχαρία, το ξέχασα. Πού πας, κύριε Μπουλντόζα? Πάω στην αγαπημένη μου τη Βεζιροπούλα. Με αγαπάει και θα την παντρευτώ. Αλήθεια? Βεβαίως. Αλλά φύγε, κύριε Καραγιώση, γιατί θα μου χαλάσεις τη δουλειά. Μανούλα μου. Θα με χτυπήσει με τη μύτη του αυτό στο τέλος. Για να δω πώς θα χτυπήσει την πόρτα τώρα. Αυτό βλέπω. Αυτό θέλω να δω. Για να χτυπήσω. Να βγει η αγαπημένη μου η Βεζιροπούλα έξω. Με τη μύτη πάει να χτυπήσει την πόρτα ο Γρουσούσης. Αχ, μορφωνιέ μου. Μορφωνιέ μου. Πήγαινε, κρύψου γρήγορα. Ο πατέρας μου δεν θέλει να μας βλέπει μαζί. Μαμά μου. Μαμάκα μου, γιατί δεν θέλει? Δεν θέλει να παντρευτούμε? Όχι, κρύψου γρήγορα σε αυτό το πιθάρι.
Θα πάμε μαζί με το πιθάρι στην Ευρώπη. Μόλις βγούμε θα παντρευτούμε αμέσως. Μαμά μου, δεν χωράω, φοβάμαι. Φωτμέ, παιδί μου, με ποιον μιλάς? Κρύψου γρήγορα, μαμά μου, θα σφινώσω. Ουί, δεν μπορώ να μπω μέσα, δεν μπορώ. Θα φας κι εσύ ξύλο, πού θα μου πας? Μπήκε η μπουλντόζα μέσα, παιδιά. Χώρεσε μες στο πιθάρι. Για να δω λίγο. Δεν βλέπω πουθενά, που είναι ο μορφωνιός. Για να δω. Βρε, μπουλντόζα που είσαι εκεί πέρα. Σφήνωσε στη μέση από το πιθάρι. Μαμά μου, δεν μπορώ, η μύτη μου δεν χωράει να πάει πιο κάτω. Βρε, Λιόνιο, τράβα τον λίγο προς τα κάτω. Ω ψυχούλα μου, τι είναι αυτή η μπουλντόζα που βάλατε εδώ μέσα? Εκεί, μανούλα μου. Παιδιά, κάντε λίγο στην άκρη γιατί θα ρίξω ζεματιστό νερό να το πλύνω εκεί πέρα. Κύριε Καρακιόζη, μανούλα μου. τι κάνετε εκεί? Εγώ? Ναι, θες να μπεις κι εσύ μέσα στο πιθάρι ή πως θες να μπεις? Όχι, ευχαριστώ. Να χαθείς. Ωχ, μανούλα μου. Λαβίζω αγκαλαγκαβίζω σπέρνε μου σαβάκες καραγίζονται βάμος εσύ παίρνε μου σαβάκες καραγίζω βίζω νερβάμωζα βίζω νερβάμωζα Όζα, ey te perlemos-a, Όζα, ey te perlemos-a. Για να δω ποιος είναι έξω. Μανούλα μου, για να δω. Κάποιος πρέπει να ήρθε πάλι για τη Βεζιροπούλα. Τι είναι αυτός? Το κεφάλι που είναι? Τι είναι αυτός ο ακέφαλος καβαλάρης χωρίς το άλογο? Κύριε! Πώς φύτρωσε έτσι? Αυτός είναι ξεβιδωμένος. Να τον πάρω να τον σφίξω λίγο με μια πένσα. Καραγκιουζαρίνο! Έλα τύρι, έχει και κάνει έτσι. Πού πας κύριε Σολομέ? Εγώ? Ναι. Εγώ πηγαίνω στο Βεζιροπούλα. Με αγαπάει, βρε, με αγαπάει. Σε αγαπάει. Πω που ξεβιδώθηκα κι εγώ. Θα με κάνει γυναίκα, θα με κάνει άντρα. Μπερδεύτηκε ο Γρουζούζης. Τι λέει, θα παντρευτείτε? Μήπως ο Πασάς δεν θέλει αυτό το γάμο? Γιατί να μην θέλει, βρε, εγώ είμαι χρυσοχός. Είσαι χρυσοχός. Να φεύγει εσύ τώρα. Ναι. Να φεύγει γιατί χαλάσει εμένα δουλειά. Θα σου χαλάσω εγώ τη δουλειά. Να φεύγει. Γιατί να φύγω? Να φεύγει. Ωχ, μανούλα μου. Θα μου χαλάσει τη δουλειά. Να χτυπήσω το πόρτα. Το πόρτα. Να χτυπήσει την πόρτα. Να χτυπήσω το πόρτα. Θα μας κάνει και ταντά στο τέλος αυτός. Κύριε Σολομέ, ο πατέρας μου δεν θέλει να παντρευτούμε. Γιατί δεν θέλει, βρε? Γιατί δεν θέλει? Εγώ με χρυσοχώ από το Σαλονίκα, βρε. Κρύψου γρήγορα. Θα βάλει στρατιώτες να σε δίρουνε. Πού να πηγαίνω, πού να κρύβομαι? Στο πιθάρι αυτό. Εδώ μέσα. Ναι. Να μπαίνει μέσα στο πιθάρι. Ναι, στο πιθάρι αυτό μπες. Καταλαβαίνει, φοβάμαι μην πέσω και σπάσει το κεφάλι. Φατμέ, παιδί μου. Κρύψου γρήγορα, κρύψου. Να κρύβομαι. Μανούλα μου. Ο Γρουσούζης μπήκε κι αυτός μέσα. Θα δεις κι εσύ. Θα δείτε όλοι σας. Θα σας δείρω. Θα φωνάξω το Βελιγγέκα. Θα σας δείρω όλους. Και πιο πολύ θέλω να βάλω μέσα και αυτό το Καρακιόζη. Αυτό το παλιοκαπούρι που έρχεται εδώ και με ενοχλεί συνέχεια. Θα μου χαλάσει τη δουλειά.
Δημήτρου κι άλλαξε. Ο Μπάρμπας μου. Άιντε και βάλε τα σκουτιά, σκουτιά σου χαϊδεμένο μου. Γεια σου Μπάρμπα. Άιντε και βάλε τα σκουτιά, σκουτιά σου Δημητρούλα μου. Ωι Μανούλα. Να πάψει λάχουρε Δημήτρο. Ωι Μανούλα μου, ωι Μανουλέτσα μου, ρουβάλι σου του κατήφορου. Ρε άφησα τα πράιτα και στο Καρπινής πάω να βουσχάτ και έρθα να πάω να βρω την Τζούπρα τη Βυζιροπούλα. Θείε μου, Θεούλη μου, Μπάρμπα μου, Μπαρμπούλη μου. Ωι Μανούλα, ο Γκρεγιός. Θείε μου, Θεούλη μου, Μπαρμπουλάκο, Μπαρμπουλαρακάκο. Και ο Μπαρμπουλαρακάκο και Μπαρμπουφασουλάδα ρε, μη προγεύσεις. Μπάρμπα, πού πας? Εγώ. Εσύ? Εγώ πάω στην Τζούπρα. Πού πας? Στην Τζούπρα που με αγαπάει εκεί στο Σαράι. Την κόρη του Πασά. Σ' αγαπάει η κόρη του Πασά? Αχα, θα την πάρω πάνω στο χωριό να τη μάθω να βουσκάει τα πράιτα. Τι να κάνει? Να τη μάθω να βουσκάει τα πράιτα και τα κατσίκια. Α, έτσι, βοσκοπούλα θα την κάνεις. Αχα, σίγουρα σε αγαπάει. Αχα, αχα. Φεύγει τώρα, ναι. Γιατί θα με φέρεις κατημιά. Γιατί Μπάρμπα θα σου φέρω κατημιά? Και τις προάλλες που σου βρήκα Καραγιώη, ήμουνα πάνω στη γουμάρα, ναι. Και μόλις σύρει η γουμάρα άρχισε να κουνιέται πέρα δόθη και έπεσα μες στο ρέμα. Φεύγει, γιατί είσαι κατέμψει, είσαι γρουσός. Ουχ Μανούλα μου. Πω, γιατί με χτυπάνε όλοι εδώ πέρα σήμερα, δεν με θέλει κανένας. Άιντε να πάω να βροντουλουίσω την πόρτα. Πού είσαι στηρέ? Βγάτε όξι, ήρθε ο Γιώργος. Ήρθε ο Γιώργος. Αχ Γιώργο μου. Ωι Μανόλα με Τζούπρα. Χαίρετε, καλημέρα, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα. Τι κάνεις παιδάκι μου, καλά είμαι εγώ. Γιώργο μου, ο πατέρας μου δεν θέλει να είμαστε μαζί, Γιώργο μου. Γιατί παιδάκι μου δεν θέλει? Εγώ είμαι τσέλιγκας, έχω πολλά λεφτά, έχω πρόβατα, έχω ποτιστικά χωράφια, έχω. Γιατί δεν με θέλει? Δεν ξέρω Γιώργο μου, πήγαινε κρύψου γρήγορα, θα σε κυνηγήσει με στρατιώτες. Ωι Μανόλα μου, τώρα εγώ δεν φοβάμαι τίποτα. Κρύψου σε αυτό το πιθάρι, το βλέπεις? Ή κι το τσουκάλι. Τι έχει μέσα, ξινόγαλο έχει? Όχι βρε, μπες μέσα. Θα το πάρω μαζί μου τώρα στην Ευρώπη που θα φύγω σε λίγο. Σε καμιά ώρα, 2 θα φύγω. Άι με τι θα φύγεις, με το αεροπλάνο? Με το πλοίο. Μόλις βγούμε στο λιμάνι θα παντρευτούμε αμέσως σε μια εκκλησία εκεί πέρα. Ωι Μανούλα, άντε τότε να μπω. Φατμέ παιδί μου, με ποιον μιλάς εκεί? Ο πατέρας μου, κρύψου Γιώργο μου, κρύψου. Ωι, άντε να κρυφτώ. Άντε, με αγαπάς Τσούπρα? Σε αγαπάω. Άντε, ωι Μανούλα με πίσω μέσα. Ωραία, είναι κι άλλοι εδώ μέσα. Τι είναι αυτό? Μια μπουλντόζα ή ένας φράγκος βλέπω. Ένας γέρος. Ω, ψυχόλα μου, πάνω στο καπέλο έπεσες. Μαμά μου, τι είναι αυτός? Ο βλάχος εδώ πέρα. Θα δεις κι εσύ Μπαρμπαγιώργο. Ξύλο που έχεις να φας. Για να πάω να δω. Μπήκε και ο θείος μου μέσα. Ω, Θείε μου, Θεούλη μου, Μπάρμπα μου, Μπαρμπούλη μου, Μπαρμπουλάκο μου. Μπάρμπα! Κρυγιός! Φεύγει από εκεί τη δουλειά. Έχεις εκεί πέρα τη χαλεύση εκεί πάνω στο πιθάρι. Μπάρμπα, τι κάνεις εκεί μέσα? Θες να σε ρίξω λίγο νερό εκεί πέρα? Όχι Κρυγιός! Φεύγει από εκεί γιατί θα σε βαρέσω με την κλίτσα. Τι κάνεις εσύ εκεί? Εγώ? Ναι. Είναι ο θείος μου μέσα, γι' αυτό είμαι εδώ. Α, μάλιστα. Μήπως θες να μπεις και εσύ μέσα? Όχι, δεν θέλω. Τι μου λες? Έλα εδώ. Ναι. Είσαι πολύ γλυκούλης, το ξέρεις? Εγώ είμαι γλυκούλης. Είμαι γεμάτο ζάχαρη γι' αυτό. Σε αγαπάω, Καραγκιόζάκι μου. Εμένα? Ναι.
Πού, αλήθεια? Ναι, σε έχω μέσα στην καρδιά μου. Στην καρδιά σου με έχεις? Ναι, Δεν με βγάζεις έξω από την καρδιά σου γιατί θα σκάσω, κάνει ζέστη. θα μπεις μες στο πιθάρι, σε παρακαλώ. Εγώ? Ναι, αφού είναι και ο θείος σου. Είναι ο θείος μου. Ξέρω τι γίνεται, κυρία Βεζιροπούλα. Θες να τους δείρεις όλους αυτούς γιατί σε ενοχλούνε. Σε παρακαλώ, αν σου δώσω χρήματα, Ναι. θα μπεις μες στο πιθάρι. Για χρήματα πόσα δηλαδή? 2 λίρες χρυσές. 2 λίρες, 3 κάνε. 3 λίρες χρυσές. 4. 4 λίρες. 5. 5, 10. Ωραία, πάρτε. Πω, μανούλα μου. Θα φάω ξύλο, αλλά θα έβγαλα λεφτά όμως. Μπαίνω. Μ' αγαπάς? Σ' αγαπάω. Μπαίνω. Τώρα θα δείτε όλοι. Τώρα που σας μάζεψα και αυτόν το ρακοτάγκο, θα φωνάξω το Βελιγγέκα. Βελιγγέκα, για έλα εδώ σε παρακαλώ. Έλα εδώ. Λοιπόν, έχω μαζέψει όλους αυτούς τους τύπους μέσα σε αυτό το πιθάρι. Και ειδικά αυτόν τον Καρακιόζη, τον Καρακιαζόπουλο, θέλω να τον δείρεις. Πολύ ξύλο, πάρα πολύ ξύλο. Να μαυρίσει. Πολιά, όπως διατάξετε. Πολιά, ωραία. Πού είναι αυτό, ρε, το καμπούρι, ωραία. Πολιά, ωραία. Πολιά, ρε, κουρναντιόσπρια. Εμένα φωνάζει έτσι. Εμένα φωνάζει κουρναντιόσπρια. Πολιά, ρε, πού να βγαίνεις όξο, ρε. Δεν βγαίνω. Άλλος έχει σειρά, κύριε Βελιγγέκα. Ήρθε η ώρα να φάνε ξύλο όλοι τώρα, μανούλα μου. Κύριε γέρο, κύριε παιδί, φτάσαμε έξω, στο λιμάνι. Αλήθεια. Αλήθεια. Να βγω δηλαδή, η Βεζιροπούλα είναι έξω. Έξω είναι. Α, για να βγω. Έξω είναι, σε περιμένει, με ανοιχτές αγκάλες. Α, πού είναι η Βεζιροπούλα, εγώ βλέπω το Βελιγγέκα. Πολύ ωραία, πότε χαλεύεις εδώ, ρε. Α, πού είναι η αγαπημένη μου πονάτη. Α, σιγά, σιγά. Πολύ πόρα σε ρίχνω στη φυλακή, ωραία. Τι έγινε, τον έδιρε, παιδιά? Τον έδιρε, μανούλα μου. Οπό. Θα δει και εμένα πώς να ξεφύγω από εδώ. Τουλάχιστον πήρα λεφτά, βρε παιδιά. Μανούλα μου. Αλλά πρέπει να βρω έναν τρόπο να ξεφύγω. Είναι έξω? Μήπως να έβγαινα τώρα, να βγω έξω? Πολλά ωραία, χαμένο, πως να βγαίνεις όξο, ρε. Πω, εμένα θέλει να δει, τους άλλους δεν θέλει. Νιόνιο, ψυχούλα μου, Καραγκιόζο. Φτάσαμε στην Ευρώπη. Φτάσαμε, Νιόνιο. Ου, είναι έξω η αγαπημένη μου η Βεζιροπούλα. Έξω είναι. Για να έβγω, ψυχή μου καρδιά, άνθος της καρδίας μου, φιόρο του Λεβάντε. Ο Μελιγκρούκας. Καραγκιόζο, δεν είναι η Βεζιροπούλα, ο Μελιγκρούκας είναι όξο. Πολλά ωραία, Φράγκο. Ο Καραγκιόζο με είπε Φράγκο. Πες του και εσύ δι, Φράγκο. Γιατί με είπες Φράγκο, ρε. Πολλά ωραία, χαμένο που να φεύγεις. Πού να πάω, εγώ θέλω τη Βεζιροπούλα, πού είναι η Βεζιροπούλα. Σία. Πω να σε βάζω στο κουντρούμι, ωραία. Τους βάζει και στη φυλακή, παιδιά. Για να δούμε τώρα. Σειρά έχει ο Μορφωνιός, ο Μπουλντόζας. Εγώ πρέπει να βρω έναν τρόπο να φύγω. Χαμένο, πού είσαι, ρε. Πολύ ωραία, κουρναντιόσπρια. Πω, με μένα φαγώθηκε ο Γρουσούζης. Κύριε Βελιγγέκα, άλλος έχει σειρά. Ποιος έχει σειρά, ωραία, να βγει όξο, ρε. Μορφωνιέ. Μαμά μου, δεν χωράω να βγω. Κάτσε να σε σμπρώξω εγώ από κάτω. Δεν χωράω να βγω, μαμά μου, η μύτη μου σφήνωσε. Μπάρμπα, δώσε ένα χεράκι. Άι Καραγκιόζη, τους μπρώχνω με την κλούτσα να βγει όξο. Με την μπαστούνα. Έλα, μαμά μου. Βάει, να ξωτικό, ρε. Εφοβήθηκε ο βλάκας. Ουίτ. Πού είναι η αγαπημένη μου, δεν βλέπω την αγαπημένη μου. Δεν πάω καλύτερα στη μαμά μου. Ουίτ, μαμάκα μου. Ζουμ τρία λαριό. Τι έγινε, παιδιά, τον έδιρε? Όχι. Πω, τι έγινε, έφυγε, τρόμαξε. Ναι. Να βγω, προλαβαίνω να βγω εγώ τώρα. Να βγω. Να μην βγω.
Πολλά ωραία χαμένο που να βγαίνεις. Όξο ρε, όξο. Ωχ, δεν θα ησυχάσει αυτός ο Γρουσούζης άμα δεν δείρει εμένα. Άλλος έχει σειρά, ο Σολωμός να βγει. Κύριε Σολωμέ, φτάσαμε στην Ευρώπη. Φτάσαμε. Φτάσατε. Άντε βγες σιγά σιγά, σε περιμένει η Βεζιροπούλα έξω. Να εγώ. Να βγεις. Να βγαίνει έξω βρε. Να βλέπει το αγαπημένο μου, το αγαπημένο. Αυτό είναι το Βελιγέκα. Πολλά ωραία χαμένο που να έρχεσαι εδώ βρε. Που είναι το Βεζιροπούλα, το αγαπημένο μου. Τι βαράει. Ουχ, μανούλα μου. Μόνο ο Μπάρμπας μου έμεινε μέσα τώρα. Μπαρμπά. Γκρεγιουάζ. Θα έρθει ο Βελιγέκα σε λίγο. Γκρεγιουάζ, ταξιδεύουμε τώρα. Ταξιδεύουμε, Μπάρμπα. Όταν φτάσουμε, θα χτυπήσει κάποιος το πιθάρι και πρέπει να βγεις. Άντε, εγώ κοιμάμαι τώρα. Άντε, κοιμήσου, Μπάρμπα. Πολλά ώρα χαμένο, ρε. Που να βγαίνεις όξω, ρε, να σε ρίχνω ξύλο μαύρο. Δεν θέλω μαύρο, πράσινο θέλω. Πω να βγαίνεις τούκα. Βρωμάει ματσούκα. Δεν βγαίνω. Μπάρμπα, ξύπνα Μπάρμπα. Γιατί κρουγκιάζει, φτάσαμε. Φτάσαμε Μπάρμπα, είμαστε στο λιμάνι. Είμαστε στο λιμάνι. Ναι, είναι έξω η Βεζιροπούλα. Δεν άκουσες που χτύπησε. Να βγω. Να βγεις Μπάρμπα. Να βγω. Να βγεις. Πάω να βρω την Τσόπρα. Πού είναι η Τσόπρα, εγώ του Βιλιγιάκα βλέπω. Μπάρμπα, δεν είναι έξω η Βεζιροπούλα. Όχι. Πολλά ωραία βλάχο. Πω τι θέλεις εδώ ρε. Εγώ τι θέλω εδώ. Εγώ μπήκα στο πιθάρικι γιατί με είπε η Βεζιροπούλα, η Τσόπρα. Πολλά φεύγεις ωραία, εγώ να φεύγω. Πολλά ωραία. Έλα εδώ θα σε πιάσω από τους βέρκους. Να, πολλά χαμένο. Το χαμένο μένα βαράει. Όχι Μανώλα. Πού θα βαρέσει σήμερα. Πού είναι η Τσόπρα, την Τσόπρα θέλω, πού πήγε η Τσόπρα Μανώλα, πού πήγε. Άρε με κοροϊδέψε, άρε Γιώργα ρε τι έπαθες πάλι. Δεν πάω καλύτερα στο Καρπινί, σάφκα και τα πράει τα όξω. Θα τα φάει και κανένας λύκος. Παιδιά, έμεινα μόνος μου τώρα. Προλαβαίνω να φύγω. Ναι. Όχι. Να βγω. Ναι. Σίγουρα, δεν βλέπω κανέναν. Πολύ ησυχία έχει έξω. Να φύγω, ωραία. Όχι και δεν προλαβαίνω να φύγω Βελιγέκας. Πολλά ωραία, αυτό το χαμένο θέλω να δω ρε. Πολλά ωραία χαμένο. Πολλά ρε κουρνανιός πριά. Ναι, που είσαι μέσα. Μέσα είμαι. Πω να βγαίνεις όξω. Δεν βγαίνω όξω. Πω θα μπαίνω μέσα. Θα πεις μέσα. Θα μπω μέσα ωραία. Πω θα σε ρίχνω ξύλο. Μπες. Άμα είσαι μάγκας μπες. Πολλά θα μπω ωραία μέσα. Πω βάει. Σε έπιασα τώρα. Πω όξω είσαι ρε. Μέσα ρε. Μέσα. Πω να βγαίνω ρε. Μέσα. Πω να βγαίνω. Κάνει κρύο έξω. Μην βγεις. Θα πω να βγω όξω. Μέσα κάτσε. Πω να βγω. Με έπιασε. Μπάρμπα. Σιγά κύριε Βελιγέκα, σιγά. Θα μου σκίσεις τη γραβάτα. Πού δεν φοράει γραβάτα. Άμα φορούσε γραβάτα δεν θα την έσκυζες. Πολλά με ένα κοροϊδεύει. Σιγά. Ζαλίστηκα. Πολλά ωραία χαμένα. Σιγά. Λάμπτερ. Πού βάει το χαμένο. Πού βάει. Πολλά ωραία. Σαν τζίνι είναι. Μανούλα μου. Πόπο ξύλο που έφαγα. Έφαγα ξύλο, αλλά τουλάχιστον πήρα από τη Βεζιροπούλα χρήματα, μανούλα μου. Ήθελε ντε και καλά να μπω μέσα. Ποιον βλέπω. Βλέπω το Χατζατζάρι το φίλο μου. Θα του κάνω μια πλάκα τώρα. Χατζατζάρι. Καραγιώζη μου. Τι έγινε βρε, έφαγες ξύλο. Άσε Χατζατζάρι, έφαγα ξύλο. Αχ, τρομάρα να σούρθει βρε, τρομάρα να σούρθει. Σε έδιρε ο Βελιγέκας. Και τους άλλους έδιρε, μόνο το Μορφωνιό δεν έδιρε.
Γιατί τον φοβήθηκε και τον Μπαρμπαγιώργο που τον έδιρε ο Μπαρμπαγιώργος. Αλλά Χατζατζάρη, Τι, ξέρεις τι γίνεται στο Σαράι τώρα? τι, Θα του κάνω μια πλάκα τώρα. Μοιράζουνε λεφτά. τι λεφτά βρε αλήθεια στο Σαράι. Ναι, θα πας να βρεις το Βελιγκέκα Ναι, και θα του πεις ήρθα να μου δώσεις λεφτά. αλήθεια. Ναι, Ωραία, μπράβο Καραγιώζη, ευχαριστώ που μου το είπες. ωραία, περιμένω εγώ. Φέρε και σε μένα λεφτά. Α, για να πάω να πάρω λεφτά, αφού μοιράζουνε λεφτά, τώρα γιατί μοιράζουνε λεφτά. Κύριε Βελιγκέκα, Βερδέναγά μου, παλικαρά μου, Ωραία, σκούφια. μη με λες σκούφια, σε παρακαλώ. Παναγιώτη. Έλα εδώ Μου Παναγιώτη. έστειλε ο Καραγιώζης, μου είπε ότι μοιράζεται λεφτά. Θέλω να μου δώσετε τα δικά μου χρήματα. Πώς θέλεις χρήματα, ρε πον, πάρτα. Αχ, σιγά, Όλα ώρα χαμένο κι εσύ σκούφια. αχ, η σπάλα μου, Και εμένα η κοκάλα μου. τρομάρα να σου έρθει βρε. Με έδιρε ο Βελιγκέκας, με έδιρε. Καλά βρε, πλάκα μου έκανες. Εγώ του είπα για τα λεφτά και αυτός με έδιρε. Καλά το πίστεψες ότι θα μοιράζουνε λεφτά, Χατζατζάρη. Τρομάρα σου, τον κακό σου τον καιρό. Να τον έχεις πεθερό. Και τώρα, Τώρα, Χατζατζάρη, πρέπει να πάρουμε από εδώ αυτό το πιθάρι. αυτό το πιθάρι Καραγιώζη, άστα να πάνε. Εγώ λέω να το πουλήσουμε σε κανένα παλιατζή. Τρομάρα σου, και μετά θα μας δίνουνε πάλι. Κάπου εδώ, Χατζατζάρη, τώρα πρέπει να τελειώσει η ιστοριούλα μας. Η κομμωδία, Ο Καραγιώζης και το πιθάρι. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Σύλλογο για τη συνεργασία. Γεια σας και χαρά σας. Από εδώ μέχρι τα σπίτια σας. Αβάντι μαέστρο, ένα χορό. Να χορέψουμε, μανούλα μου. Καραγιώζη μου, γεια σου καλέ μου φίλε, καλέ μου άνθρωπε. Γεια σας και χαρά σας. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Όπα. Γεια σου Καραγιώζη μου, καλέ μου φίλε. Γεια σας και χαρά σας από εδώ μέχρι τα σπίτια σας.